μια καινοτομία, σκέφτεται λέει αυτόν που θα την αγοράσει. Είναι σωστό. Δεν σκέφτεται μόνο τον εαυτό του, σκέφτεται την ανάγκη του αλλού. Λοιπόν, ας κάνουμε ο καθένας κάτι. Αλλά για να γίνει το κάτι, πρέπει να απελευθερωθεί η κοινωνία. Δεν μπορεί το 67% της ελληνικής οικονομίας να ανήκει στο κράτος. Καθόμαστε και συζητάμε αν ο ΟΠΑΠ πρέπει να είναι δημόσιος ή ιδιωτικός. Που παίρνει ο ΟΠΑΠ τα πακέτα τα δικά μας και τα μοιράζει στις εφημερίδες και έχουμε τις περισσότερες αθλητικές εφημερίδες σε όλο τον κόσμο. Πώς γίνεται αυτό, γιατί είναι δυνατό χρήμα. Δηλαδή οι εφημερίδες που είναι στο περίπτερο είναι δικά σου λεφτά, φορολογούμενε. Βέβαια, αυτό είναι. Είναι δικά σου. Και όλοι οι επιχειρηματίες στην Ελλάδα είναι κρατικοδίαιτοι επιχειρηματίες. Ηλίθιε από 140 με 60 μόλις ευρώ μόνον για σήμερα στο 2-10-38-15.000. Θέλω να μου πεις τι πρέπει, λίγα πράγματα και για τα καθεστώτα εκτός Σοβιετικής Ενώσεως. Λοιπόν, υπάρχουν, μόλις καταρρεύσανε τα καθεστώτα αυτά, καταρχήν κανένα καθεστώς κομμουνιστικό δεν έγινε με επανάσταση. Ούτε στη Ρουμανία έγινε επανάσταση, ούτε στην Ουγγαρία, ούτε στη Βουλγαρία, ούτε και στη Σοβιετική Ένωση, ούτε στη Ρωσία έγινε επανάσταση. Ναι. Αυτό που λένε ο Λένιν ότι έκανε την επανάσταση, υπήρχαν εκλογές. Τον Νοέμβριο έγινε, τον Οκτώβριο η επανάσταση στην Αγία Πετρούπολη. Τον Νοέμβριο έγιναν εκλογές. Ξέρετε πώς το πήρε οι Μπολσεβίκοι? 24%. Βέβαια. Το πρώτο κόμμα, ξέρετε πώς το πήρε? 52 οι σοσιαλδημοκράτες. Βέβαια, φυσικά. Και κυβερνήσανε με το 24%, ναι. Κυβερνήσανε για 72 χρόνια. Μάλιστα. Ήταν επανάσταση ή πραξικόπημα? Δεν συζητείτε το θέμα. Θα κάνω όμως... Η επανάσταση όταν εξεγείρεται η πλειοψηφία. Όταν εξεγείρεται η μειοψηφία είναι πραξικόπημα. Και έγινε μόνο στην Αγία Πετρούπολη. Ναι, και έγινε εκεί ξεκίνησε. Απλά επεκτάθηκε ο κόκκινος στρατός. Μετά μπήκαν στο Αφγανιστάν, μετά μπήκαν στη Φιλανδία, μετά μπήκαν στη Ρουμανία. Εδώ όταν μαζί με τον Χίτλερ μοιράσαν την Ευρώπη. Στο σύμφωνο Μολότοφ. Μοιράσαν την Ευρώπη. Μαζί με τους η Γερμανία, θα σας πω κάτι. Η Γερμανία είναι ενεργειακά εξαρτημένη. Δεν έχει πετρέλαια. Από πού τα παίρνει τα πετρέλαια? Από τη Ρωσία. Χρόνια. Έκανε λοιπόν συμφωνία με τον Στάλιν. Εγώ πόλεμο θέλω ενέργεια, θέλω πετρέλαια. Δεν μπορώ τον πόλεμο, αλλά και εσύ θα πάρεις τη μισή Ευρώπη. Έτσι. Ξεκάθαρα πράγματα. Η ιστορία τα έχει αποδείξει αυτά τα πράγματα. Δεν είναι εικασίες. Απλά το χαλάσανε το όλο σκηνικό γιατί ο Χίτλερ μπήκε στη Ρουμανία και πήρε τα πετρέλαια της Ρουμανίας. Και ο Στάλιν δεν το ήθελε αυτό. Ήταν εκτός συμφωνίας. Και γι' αυτό τσακωθήκανε μεταξύ τους. Το ξέρετε ότι έχω ένα ολόκληρο κεφάλαιο εδώ. Ναι. Λέω Σοβιετική Ένωση και Γερμανία. Θα σας πω κάτι. Το 1935 η γερμανική Dresden Bank επιχορηγεί με 200 εκατομμύρια μάρκα τη Σοβιετική Ένωση με την προϋπόθεση να χρησιμοποιηθούν για αγορά γερμανικών προϊόντων. Το ακούσατε αυτό? Μπράβο. Συμφωνίες. Βέβαια, συμφωνίες. Μα όλα ήταν μια συμφωνία. Μην γίνεται αυταπάτες τύπου οι κακοί Γερμανοί Ναζί και οι καλοί κομμουνιστές. Δεν υπήρχε αυτό. Ποτέ δεν υπήρχε αυτό. Τα στρατιωτικά οχήματα που κάνανε εισβολή στο Αφγανιστάν, ξέρετε τι μάρκα ήταν? Ρενό. Λοιπόν, μην κοροϊδεύετε τους οπαδούς σας. Βγήκε ο Δραγασάκης της προάλλες στην τηλεόραση και λέει ότι ο Λένιν δεν πλήρωσε κανένα δάνειο από τα τσαρικά δάνεια. Κανένα. Ναι, φυσικά. Έκανε αυτό που λένε τώρα με νομερής χρεοκοπία. Μα φυσικά. Λοιπόν, ψέμα. Τα πλήρωσε όταν ανέλαβε ο Πούτιν. Ναι. Το 70% των χρεών με 80% των χρεών της Σοβιετικής Ένωσης ήταν από χρέη προηγούμενων. Τα πληρώσαν τελικά οι Ρώσοι. Τα πληρώσανε, βεβαίως τα πληρώσαν. Για να μην νομίζετε ότι εμάς θα μας αφήσουν να μην πληρώσουμε. Ναι, δηλαδή μην διαδηλώνετε άδικα άνθρωποι της αριστεράς. Θα τα πληρώσουμε. Εννοείται ότι θα τα πληρώσουμε. Απλά για να τα πληρώσουμε πρέπει να δουλέψουμε παραγωγικά. Αυτό είναι. Και η Σοβιετική Ένωση είχε δύο πλεονεκτήματα. Πρώτον είχε το χρυσό που πουλάγε το χρυσάφι της χώρας τους. Φυσικά. Το πουλάγε έξω και παίρνε χρήμα. Χρηματοδοτούταν η χώρα από το χρυσάφι που παρήγαν. Είναι η πλουσιότερη χώρα σε χρυσό. Και το δεύτερο πλεονέκτημα είχε καταναγκαστική εργασία. Βέβαια. Είχε συνέχεια το 1% του πληθυσμού, που σημαίνει πόσα εκατομμύρια. Εκατομμύρια άνθρωποι δουλεύανε δωρεάν. Και οι άλλοι δουλεύανε δωρεάν. Τσάμπα. Καταναγκαστικά. Γιατί οι άλλοι δωρεάν δουλεύανε. Και δουλεύανε και 14 και 18 ώρες. Και οι άλλοι δουλεύανε για ένα κομμάτι ψωμί. Αυτά τα δύο πλεονεκτήματα της Σοβιετικής Ένωσης. Και τι κάνανε?
τους ρούφηξε η γη σε μια μέρα. Φαπ, έτσι. Θέλω να απευθύνω όμως έτσι μια έκκληση στους ανθρώπους της αριστεράς που με παρακολουθούν. Ο Λένιν έλεγε το εξής. Από τους 100 Μπολσεβίκους, οι 49 είναι αφελείς. Οι 50 είναι λαμόγια και ο ένας είναι πραγματικός κομμουνιστής. Εσύ, φίλε της αριστεράς που με παρακολουθείς, ποιος από τις τρεις κατηγορίες είσαι? Ο αφελής, το λαμόγιο ή ο πραγματικός κομμουνιστής? Γιατί είδαμε τα λαμόγια, τους καλλιτέχνες, πόσο δηλώνουν στην εφορία και τους έχετε πάρει με τις ντομάτες τώρα. Βλέπουμε τους αφελείς που τους έχετε κάθε μέρα στους δρόμους και τρέχουν και κλείνουν την Ακρόπολη και δεν μπορεί να μπει ο Ιαπωνέζος, ο Φιλανδός, ο Αμερικάνος στην Ακρόπολη και φεύγουν. Αυτοί είναι οι αφελείς. Και ο πραγματικός κομμουνιστής ποιος είναι? Είσαι εσύ? Σήμερα στο 2-10-30. Σπούδαζα, υπήρχε μια έντονη έτσι, αντιπαράθεση μεταξύ παρατάξεων. Ένας φίλος κομμουνιστής, όταν κατέρευσε η Σοβιετική Ένωση, το ρωτάω, και τώρα τι έχεις να πεις, ρε φίλε? Και μου λέει, δεν με πειράζει, λοιπόν.